Έτον ο Παναέτας επάντρεψε εκείνα τα χρόνια τότε με τον πόλεμο, έπαιρνε τη σημαία, πήγε στο σπίτι των βράδων, νύχτα των βράδων, πρώτη νύχτα του γάμου. Έρθει ο πατέρας, ατκρούει την πόρτα, σουκ, πάνω λέει, πάνω, σουκ λέει, πόλεμος έντολε, επιστράτευση. Δεν λες, πατέρα, δεν λέει, εγώ πρώτη μέρα. Βρε, φύγω να βοηθικά, θα λένε ότι είσαι λιποτάκτης. Λέει τη σημαία, εγώ θα φεύγω σήμερα, αλλά αύριο θα έρχομαι. Πήγε στο στρατόν, το πρωί εξέβασε την αναφορά, βγήνα τόσο διοικητή, ο διοικητής Παπόντιος έτον. Κύριε διοικητά, εγώ ζητάω άδεια. Τι άδεια ζητάω, και λέει εδώ, πόλεμον έχουν, αλλά κύριε διοικητά, εγώ ψε παντρεύτα εκεί, τη γαρή μου καλά και χάρατε. Δεν το λες, πόλεμον έχουμε. Άκουσα να λέει ο διοικητής. Για να παίρνεις άδεια, μόνο ένα πράγμα. Αν φτάσει αδραγάθημα, θα παίρνεις άδεια. Έφυγε ένα αναφορά, πέρασαν κάνα 3-4 ώρες, έλεψε τον Πανάγων με ένα τάγκ γερμανικών, εμπαίνα πίσω στο στρατόπεδο. Δεν είναι τώρα. Αδραγάθημα και θέλετε. Αχά το 5 μέρες άδεια. Έκλωσε ένα συνάδεια. Την ίδια ημέρα, δεύτερο τάγκ γερμανικών. Μόνο το χάρη. Δεν είναι. Αδραγάθημα. 5 μέρες άδεια. Απέσε ένα μήνα, εγώ όμως σε 5-6 τάγκ γερμανικά. Μαζεύταν οι αξιωματικοί, το πράγμα. Αφωνάσματα. Βρε, το έφτασε. Ενδιαφέρει. Εγώ θέλω να παίρνω την άδεια. Λέει τον διοικητή, έλα στο γραφείο να πέσει. Πάει στο γραφείο, δεν αναγκαλέα του. Θα λες με το έφτας και κατευθείαν θα υπογράφω το απολυτήριο. Να πας χάσει μία και καλή. Σίγουρα, λέει ο Παναέτας. Σίγουρα. Υπέγραψε. Υπογράφεται, ρίτο. Πολύ. Εγώ, κύριε διοικητά, έβρα έναν Γερμανόν που κι αυτός παθαίνει να φτάσει αδραγάθημα. Δια το έναν υλικό τάγκ, αυτός δει με ένα γερμανικό.